Λοιπόν, μάγκες, χαίρετε σε όλους. Καλησπέρα, καλημέρα. Αναλόγως πότε βλέπετε το βίντεο και σε τι φάση είστε. Σήμερα έχουμε προπόνηση εξωστρέψεις για την προετοιμασία μου για το τουρνουά της Σλοβακίας. Λοιπόν, δεν θα είμαι μόνος μου στη σημερινή προπόνηση. Θα έχω μαζί μου τον Ανδρέα Χατζηλούκα, τον Σταυρουλάκη λοιπόν, τον έχετε ξαναδεί. Γνώριμος στις οθόνες σας. Αγόρι μου, τι κάνεις? Γεια σου, Καλώς ήρθες για άλλη μια φορά. Καλώς σας βρήκα. Καλά τον βρίσκω στο Riser. Από το χαιρετισμό το κατάλαβα. Λοιπόν, μάγκες, ο Ανδρέας θα είναι παρέα μου σήμερα. Θα με βοηθάει στα κιλά, αν μπορεί να μου φορτώνει μερικά και αυτά. Θα κάνει και αυτός ασκήσεις, θα συμμετέχει όπου θέλει και μπορεί. Και στο τέλος θα κάνουμε τραπεζάκι να δούμε πού βρισκόμαστε, πόσο έχουμε δυναμώσει, ξέρεις, λίγο τεχνική, λίγο θα συζητήσουμε τα δρόμενα που έχουν έρθει το τελευταίο χρόνο και αυτά που έχουμε να βρεθούμε. Εντάξει, αγόρι μου. Ναι, ναι. Ωραίος. Φύγαμε, peace. Λοιπόν, πρώτη άσκηση. Πάμε κλασικά εξωστρέψη από κάτω, ρο τελείως, αυστηρή, με λουράκι από Arm Sport. Λοιπόν, πάμε 10 κιλά, έτσι λίγο ζέσταμα. Πέρσι πώς έχεις κάνει στο βίντεο που είχαμε κάνει? 37,5. Νομίζω 40 είχαμε βάλει. Δεν ξέρω. Μπορεί. Και Ναι. πόσο θα κάνει σήμερα λες? Πιστεύω κάπου εκεί, αν είμαι, θα είμαι ευχαριστημένος αν είναι κάπου κοντά. Θα προσπαθήσουμε να κάνω λίγο παραπάνω. Θα δούμε. Αλλά τώρα πρόσεξε. Τώρα η λαβή μου την πιάνω τελείως διαφορετικά. Δηλαδή βάζω και πιο μέσα το λουρί και πιάνω τελείως διαφορετικά με αυτό. Δεν είναι σαν το άλλο που μας έκοβε. Ναι. Καταλαβαίνεις. Πάμε. Θα κάνω και αριστερό, αλλά κυρίως το δεξί, γιατί το αριστερό μου πονάει λίγο στα πολλά. Την ακούει. Πού εδώ μέσα? Εκεί μέσα ακριβώς. Πολύ βάθος όμως. Στην φίλε. κατάψη του δικεφάλου. Ναι, πολύ βαθιά. Ω, περαστικά. Και δεν περνάει, ρε μαλάκα με Welcome τίποτα. to the club. Δεν περνάει. Όσοι το έχουμε αυτό, δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε κάπου δεν μπορούμε να κάνουμε. Και στο κάπου πιάνει. Ναι. Γιατί εδώ πέρα σφίγγει. Εγώ αυτό το έχω σκέψει 6 χρόνια. Δεν φεύγει. Άμα είναι τενοντίτιδα μπορεί να περάσει. Άμα είναι τενοντοπάθεια, καληνύχτα. Εγώ νομίζω είναι την άλλη. Και με το που το πιάσα τώρα, με πιάσα κατευθείαν. Καλύτερα να μην κάνεις αριστερό. Δεν γίνεται να μην κάνω. Καθόλου δεν γίνεται να μην κάνω. Άμα το κάνεις μετά σε πονάει για 2-3 μέρες. Άμα το ζορίσεις. Ναι. Ρίπ. Αλλά με πονάει όσο το πλησιάζω. Όσο έρχεται το χέρι. Ναι. Καταλαβαίνεις. Και ο Πέτρου το έχει αυτό. Ναι. Είναι πολύ φρικτό. Δηλαδή καλύτερα να πονάς τον καρπό παρά εδώ. Έλα. Να σου δείξω κάτι, να σε κάνω το πιο εύκολο. Άστο λίγο κάτω. Εκεί. Ναι. Και πιάσ' το με τα χέρια σου, βάλ' το μέσα. Μπράβο, αυτό. Πώς πάει η φάση στην Κρήτη, για πες. Πολύ καλά. Τώρα έχουμε και το καθιερωμένο Παγκρίτιο τουρνουά. Δεν είναι Παγκρίτιο τουρνουά, είναι της ομάδας. Είναι Παγκρίτιο το τουρνουά, γιατί εσείς είστε μόνο, δεν υπάρχουν άλλοι. Υπάρχουν κι άλλοι, μην νομίζεις. Απλά δεν μας ξέρουν. Ναι, και άμα θέλει κάποιος ρε παιδί μου από την υπόλοιπη Ελλάδα να έρθει να παίξει, ευχαρίστως. Άρα μπορεί να έρθει κάποιος από την Αθήνα να παίξει στο Παγκρίτιο. Ναι, άμα θέλει, δεν είναι, ξέρεις, επίσημο. Το κάνουμε εμείς για εμάς, ρε παιδί μου. Δεν μπορεί να έρθει όποιος θέλει. Ναι, είναι ας πούμε επίσημη προπόνηση για εμάς για να δούμε ποιος είναι ο πιο δυνατός. Okay. Και αν θέλει κανείς γνωστός μας να έρθει, έτσι. Άρα το κοινοποιείς, ας πούμε, σαν προπόνηση, αλλά δεν μπορεί να το κοινοποιείς σαν τουρνουά. Ναι, Γιατί δεν έχεις πάρει άδεια από την πάλη. Ναι, δεν μπορεί να έρθει κάποιος εκτός της ομάδας μας να παίξει. Ναι. Κατάλαβες. Αλλά Να έρθει ένας τυχαίος και να πει να παίξω, όχι. δεν γίνεται. Ναι, για μας την ομάδα, προπόνηση με... Τι θα έπρεπε να γίνει για να είναι κομπλέ. Να πάρω άδεια από την πάλη και να έρθουν. Αυτά τώρα τα ξέρει ο Δημήτρης και ο Ηλίας. Και να έρθουν μέλη από την πάλη να οργανωθεί. Ναι, που θα το κάνω αυτό κάποια στιγμή. Απλά τώρα για μας, για να ξέρουμε ποιος είναι ο πιο δυνατός, το κάνουμε αυτό το πράγμα. Οκ. Ναι, είναι σύστημα τουρνουά, αλλά δεν είναι τουρνουά. Πώς είναι οι ενδοσχολικές βεντέτες που κάνουν διάφορα. Ναι, κατάλαβα τι λες. Ναι, στο εξωτερικό κάνουν και ενδοσχολικά τουρνουά. Σχολές που έχουν πολλά άτομα, που έχουν 40 άτομα, κάνουν αυτό και για εμπειρία και για να δουν και ποιος είναι δυνατός. Αυτό είναι στην Κρήτη. Οκ. Βάζουμε κιλά.
Πάμε Riser σε αυτά. Στα 45. Ναι, για ζέσταμα. Κάνε εσύ και θα τη τραβήξω βλάνα. Μα λέγα αυτό τώρα δεν ξέρω τι θα κάνω πως θα φύγει. Αυτό θέλει πάγο. Αυτό δεν φεύγει. Απλά ηρεμεί, γιατί κάνει εδώ πέρα φλεγμονή. Και άμα βάλεις πάγο, σταματάει η φλεγμονή. Εδώ μέσα, τέρμα μέσα μαλάκα. Ναι. Στο βάθος, δεν ξέρω, στα ίγκατα του πλανήτη. Ναι, εδώ. Είναι ο τένοντας στην κατάφυση του κεφάλου. Και είναι και το καλό μου χέρι ρε μαλάκα, να πω δηλαδή ότι... Αυτό πονάει από τα σφυριά. Είναι από τα σφυριά, ναι. Το είχα μια εποχή, το είχα γαμίσει πριν και μερικούς μήνες. Εγώ ξέρεις πώς το έπαθα αυτό. Για πες. Δούλευα σε τροφοδοσίες, σήκωνα έτσι κονσέρβες και κούτες, έτσι. Πήγαινα μετά στο χωριό, σήκωνα έτσι τσουβάλια, σφυρί πάλι. Πήγαινα μετά στην ενόργανη σαν προπονητής, έπιανα έτσι τα παιδιά. Έκανα στο γυμναστήριο και σφυριά, πόσο να αντέξει. Σωστός. Χάλασαν όλα εκεί μέσα. Αυτό λίγο προσοχή. Αυτό εμένα μου ηρεμεί με πάγο, αλλά να σου πω την αλήθεια, πονάω 2 φορές λιγότερο από ό,τι πονούσα παλιά. Γιατί έχουν σκληρύνει οι τένοντες. Δηλαδή μπορεί να ζοριζόμουν άσχημα και να μην μπορούσα να πιάσω βάρη για 1,5 εβδομάδα. Okay. Τώρα μπορεί να θέλω 2 μέρες, μπορεί και να μην με πιάσει την άλλη μέρα. Ναι. Γιατί από τόσες επαναλήψεις έχουν σκληρύνει οι τένοντες εκεί. Ναι. Οπότε εντάξει, υπάρχει φλεγμονή. Εγώ είμαι περίπου εκεί στο τρίμερο. Τρίμερο. Εκεί είμαι, στο τρίμερο. Ελάτε. Σωστός, έτσι. Έτσι το πιάνω κι εγώ. Κανονικά. Α, και εμένα με πιάνει τώρα εδώ μέσα. Okay. Αλλά αφού ζεσταθεί λιγάκι θα περάσει. Να κάνεις και επαναλήψεις, τι ωραία που θα ήταν. Κοίτα, εγώ στο ζέσταμα δεν βαράω πολλές επαναλήψεις. Ναι. Κάνω ίσα-ίσα για να... Στην ουσία, κάνεις αυτό. Ναι. Εγώ κάνω... Κατάλαβες. Όχι, εγώ το ρυθμίζω λίγο στον Pronator. Κατάλαβες. Οκ. Πώς έχεις βάλει, ζορίστηκα. Λοιπόν, πάμε 25 ή πάμε 30. Εγώ θα έλεγα να πάμε 30, γιατί εφόσον πάμε για max... Ναι, να μην κουραστώ. Ναι. Ωραία, ένα 30. Θα μπω 30, να πω μια πεντάρα στο δεξί και μια πεντάρα στο αριστερό. Εγώ θα έμπαινα 3, γιατί κάνεις ζέσταμα. Δεν κάνεις, πας για max. Θα έμπαινα... Το ακούω. Διάρα θα έμπαινα εγώ. Οκ. Πάμε τριπλή. Πάμε. Κράτω λίγο εκεί πέρα. Εντάξει. Πολύ ζητά κάνει το αριστερό, πούστε. Πόνεσες. Πονάει, αλλά τα κάνει πιο easy, ρε φίλε, από το δεξί. Μου λες, πρώτα, γιατί κάνεις το δεξί χέρι πρώτο. Γιατί έτσι ξεκίνησα. Εγώ κάνω πρώτα το κακό μου χέρι πάντα. Okay. Γιατί μπορεί να σου φύγει μια επανάληψη στο άλλο χέρι λόγω κούρασης. Ναι. Καλύτερα να φύγει στο καλό χέρι Okay. παρά στο κακό. Γι' αυτό πάντα ξεκινάω το αριστερό. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε... 35. 35-40. 35 μονή. Και άμα σου βγαίνει διπλή, το αφήνεις στη μονή. Εγώ έτσι κάνω. Οκ, 40. 40. Τι κάνεις εκεί. Έβαζω λίγο έτσι μαγνησία. Να πιάσει το λουρί καλά, να μην γλιστράει. Γιατί με κόβει κιόλας, ξέρεις. Στα πολλά κιλά σε κόβει, ρε φίλε. Πάμε 40. Ευελπιστώ, μια διπλή στο δεξί. Εσύ, Τι λες. Δεξί θα τη βγάλεις, ρε. Θα δούμε. Λοιπόν, μαλάκα. Είναι πολλά. Μου φαίνονται πολλά τώρα, τέλος πάντων. Πώς να τα κάνεις deadlift.
Λοιπόν, Βρες εκεί το grip. Πάμε. Κλείδωσε δικέφαλο. Ναι. δεν βγαίνει δεύτερη. Βγαίνει η δεύτερη. Θα δεις μετά. Θα βγει η δεύτερη μετά. Εδώ θα βγει η δεύτερη. Πάμε στη γυμνή ότι θα βγει μετά δεύτερη. Λες. Ναι. Πώς Γιατί θα τώρα είδες πως είναι. Ναι. Θα συγχρονιστούν και οι σταθεροποιητές μίας. Θα βγει. Οκ. Λοιπόν, Πάμε. στο αριστερό Ναι. είμαι hooker. Στο δεξί με το prowler. Ισχύει αυτό που λες, το έχω δει κι εγώ. Ναι. Αριστερό pronator είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει στην Ελλάδα. Κάτσε όμως, αριστερό δεν γίνει εξαίρεση με εξωστρέψει όσο έχει εξαίρεση. Έτσι θυμάμαι δηλαδή. Έτσι. Εντάξει, πάμε. Φαντάζομαι σε hook. Άπλες σαν τα κοινά. Έλα, πού θα το σηκώσω αυτό το πράγμα τώρα. Έλα, πάμε. Το έχω ρε. Θα βγει λίγο σκατά η επανάληψη. Το κάνεις σαν το τέτοιο, σαν το Μάικλ Τόντ. Κράκρα! Ανοίγει, εντάξει, μην το γαμίσεις, ανοίγει, δεν πειράζει. Κάνε το αριστερό μου. Αν στα φέρει πιο εδώ. Άστο ρε, δεν χρειάζεται. Δεν τα έχω έτσι αλλιώς. Εντάξει, θα βγάλεις μια. Δεξί πιστεύω θα βγάλω. Ρε μαλάκα, τα έχεις βιδώσει. Εντάξει, κομπλέ, γάμο. Θα κάνω τραπεζάκια σου. Το πάτωμα δεν με βολεύει ρε μαλάκα. Θα τα αλλάξω, τι να κάνω, ρε κριτικέ. Την άλλη φορά τα έβγαζα. Την άλλη φορά εντάξει, ήσουν αλλιώς. Την άλλη φορά ήμουν 8 κιλά πάνω. Ήσουν παραπάνω κιλά και εγώ λιγότερα. Όχι. Κουράστηκα. Ξανά. Τώρα παίξε άλλη μία. Βάλε δύναμη, φωνή. Φωνή. Όχι. Θα βγαίνει. Ήταν όμως καλύτερη. Πλησιάσε πιο πολύ αυτή. Στο αριστερό θα βγει. Στο δεξί, δύσκολο. Μπουμ! Πονάω. Κάτω ζέτα. Βάλε λίγο 10. Βάλε λίγο 10 λέει. Το μαλάκα. Σούπα, θα βγουν. Λοιπόν, έχουμε βάλει 62. Θα τα κάνω πενταπλή. Όχι, τα ίδια είναι. Πρόσεχε, δεν πειράζει, εντάξει. Deadlift θα κάνω, ρε. Deadlift δεν κάνουμε σήμερα. Ξεχώρισαν. Στο διάβολο. Easy. Τι λέει. Καλά. Αρχίδια δεν ήταν επανάληψη, αλλά από το λότελα. Ήταν ισομετρική όμως. Πιάνετε για ισομετρική, το κάτσε τώρα. Αρχιδομετρική ήτανε. Όλα καλά. Λοιπόν, νομίζω είμαστε κομπλέ από την άσκηση. Πάμε στην επόμενη. Ναι. Η επόμενη θα είναι στην τροχαλία όμως. Πάμε λίγο στα πιο δύσκολα. Λοιπόν, μάγκες, δεύτερη άσκηση, πάμε από τροχαλία.
από 90 μοίρες να τραβήξουμε με λουράκι, ξέρω εγώ, με ζώνη ας πούμε. Θα κάνουμε εδώ κάτι περίτεχνο, θα το γυρίσουμε γύρω-γύρω, αλλά θα καταλήξει στην έξω στρέψη. Έχουμε βάλει 50 κιλά, αλλά δεν είναι 50 κιλά. Είναι δηλαδή, όχι, δεν είναι δια 2. Είναι 20 κιλά σίγουρα. Διπλή τροχαλία. Διπλή τροχαλία. Βρείτε πόσο είναι και διρέστε. Λοιπόν, κάνουμε εδώ πέρα ένα περίτεχνο δέσιμο. Εντάξει, ρε, να βάλουμε κι άλλα κιλά. Κάνε διπλή, τριπλή στο αριστερό, να χώσουμε κι άλλα κιλά. Εντάξει, έχω κι άλλα. Δεν αναλώνεσαι τώρα σε 50 κιλάκια. Ο Σταυρουλάκης, μην αναλώνεσαι 50 κιλάκια. Εδώ φοβάμαι θα την ακούσω. Αλλά στα δούτσα μου. Πιάνει λιγάκι. Με κόβει εδώ αυτό. Εντάξει. 50, Easy. Εκεί. Πάμε. Εντάξει. Cool. Κρατάω ενέργεια για τα 80. Ναι. Cool. Μια χαρά. Πάμε 60 ή 65. 65. 65, ωραία. Έχεις ξανακάνει αυτά τα κιλά. 65 να έχω βάλει στρέψη έτσι. Αυτή την άσκηση γενικά δεν την έχω ξανακάνει έτσι. Συνήθως τα έβαζα και τα έκανα από side και τα τράβηγα πλάγια. Ναι. Έτσι από μπροστά δεν την κάνω την άσκηση αυτή με λουρί. Τι να σου πω, εντάξει, τώρα έχω κουραστεί και λίγο από την άλλη στο αριστερό, δεν ξέρω αν θα βγούνε. Θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε μία-δύο. Ξέρω εγώ, εντάξει, ό,τι είναι. Πάντως εδώ θα πάμε μέχρι αποτυχίας, μέχρι που να μην βγαίνει. Αυτό, θα δούμε. Είμαστε 65 τώρα, πιστεύω να βγούνε δύο. Εύκολο. Εντάξει. Κράτα ενέργεια βάλεις κι άλλα. Να βγάλω άλλη μία. Δεν χρειάζεται. Άλλη μία θέλω. Θα πας στα 70 ρε. Άλλη μία θέλω. Πώς. Δεν βγαίνει. Γι' αυτό ήθελα άλλη μία. Γιατί ήξερα ότι θα βγει. Εδώ θα βγουν 3. Μπα όχι, εμένα έχει κουραστεί πιο πολύ αυτό. Ξεκινήσαμε με την πολύ επώδυνη. Ναι. Ναι. Σου κόβει πολύ ενέργεια αυτή που κάναμε πριν. Και πολύ σφυρί σου κόβει. Ναι, ισχύει. Πάντως, να πω τώρα ένα tip. Δεν παρατηρώ στον κόσμο, ρε φίλε. Κοίτα τι κάνουν οι άλλες ζωές τους. Ξέρω εγώ, είναι έξω με τα παιδιά τους, πίνουν καφέ. Ξέρω εγώ, πάνε με γυναίκες. Πάνε ταξίδια. Και εγώ είμαι ρε μαλάκα εδώ μέσα και σπάω τα χέρια μου για να πάω και να πάρω ένα μετάλλιο κάπου, ξέρω εγώ, και να πω ότι έκανα κάτι στη ζωή μου. Είδες πόσο διαφορά όμως είναι λογική με λογική κάθε ανθρώπου, Ναι, αυτά πες στον Αντετοκούμπο, το Μέση, όλους αυτούς. Τους μαλάκες πάνε για ένα μετάλλιο εκεί πέρα. Πάντως. Καημένα παιδάκια, ρε. Μ' αρέσει που με συγκρίνεις με τον Αντετοκούμπο και το Μέση. Αυτό να το κοιτάξεις. Λοιπόν, πάμε. Εμείς το κάνουμε για τη δόξα, ρε φίλε. Ισχύει, γιατί εγώ βασικά το κάνω για την Ελλάδα. Βγάζεις λεφτά από αυτό. Όχι, και ούτε θα Βάζεις βγάλω ποτέ. λεφτά. Το κάνω για την Ελλάδα και το κάνω και για να με βλέπει ο πατέρας μου. Θέλω να με καμαρώνει, ρε φίλε. Ωραίος. Έτσι. Αυτό. Λοιπόν, πάμε. Όχι, δεν βγαίνει. Κουράστηκα. Το υποτίμησες. Το υποτίμησα, ναι. Ξεκουράσου, το κάνεις μετά. Βγάλε μου τα 5, να κάνω το 60. Μπράβο. Μπράβο. Παπα, ωραία. Ναι, αλλά σκέψου ότι για να βγάζουν τώρα αυτοί λεφτά σε μπάσκετ, ποδόσφαιρο κτλ. Κάποιοι το κάνουν χωρίς να βγάζουν λεφτά στην αρχή. Σωστό. Κάποιος έπρεπε να το χτίσει στην αρχή. Σωστό. Εντάξει, αν το έχει χτίσει κάποιος στην Ελλάδα, νομίζω ότι ανήκω σε αυτή την κατηγορία. Ναι. Σε αυτούς που έχουν χτίσει κάτι. Βίντεο στο YouTube δεν βγάζουν πολύ. Έτσι, και έχει πολλοί κόσμος έχει ξεκινήσει επειδή έχει δει τα βίντεο σου. Όχι μόνο έχει ξεκινήσει η προπόνηση, αλλά έχει ξεκινήσει να βλέπει κιόλας.
Γιατί σε έκανε strongman και ξαφνικά αυτοί που κάνουν ένα strongman βλέπουν εδώ πέρα κάτι μπράντε φεράκια εδώ. Λένε τι γίνεται εδώ πέρα. Μακάρι, ρε φίλε, μακάρι και ένα άτομο να έχει ξεκινήσει από τη δικιά μου προσπάθεια. Κάποιο πρέπει να ξεκινήσει να κάνει τη. Θέλω να γράψετε από κάτω ποιος έχει ξεκινήσει από μένα που βλέπει τα βίντεο μπράντεφερ από μένα ή να γουστάρει το άθλημα από μένα. Γράψτε το από κάτω και κάνε σχόλιο. Έστω και ένα είναι επιτυχία. Εννοείται. Αριστερό δεν άβγουνε. Αλλά Πάμε, εντάξει, γιατί να με γυμναστήκετε αριστερό. Θες να σου το δώσω λίγο. Όχι. Εντάξει. Επίσης, ξέρεις για ποιο λόγο δεν σου βγήκαν δεύτερη στο δεξί. Για πες. Είχες ξεχάσει το μαξιλάρι αριστερά, στο αριστερό χέρι. Α, μπορεί, οκ. Το ακούω. Έπαιξα και αυτό ρόλο. Κλάιν, εντάξει. Πάμε ρε. Easy. Σε σκατώνεις. Δεν πειράζει, μια χαρά. Πήγαινε κοντά, κλείδωσε και φέρ' το όλο κλειστά και πρόσεξε, ξεκινά να κάνει στρέψη μετά τη μέση. Μην κάνεις από την αρχή. Φέρ' το χάμερ, ναι, έτσι, δικέφαλο φέρ' το. Έλα. Κοντά είσαι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς μπαίνει το λουρί για την άσκηση αυτή. Το έχω δει από το Ρίνο Μάσιτς. Λοιπόν, περνάμε πρώτα της παλάμης, στην καρδιά που λέμε. Περνάμε κάτω από τον καρπό. Μετά πιάνουμε στην παλάμη για να έχουμε grip. Και μετά περνάμε το ένα έξω από τον αντίχειρα χαμηλά και το άλλο μέσα από τον αντίχειρα. Και εδώ πέρα έχουμε το strap. Αν δεν με έκοβε, είχα άλλες 5 να κάνω. Μου το ξέσκησε όλο το χέρι. Φα, κοίτα εδώ μαλακά. Άσπρος το χέρι, ρε. Δεν είναι τίποτα. Αυτό θα με λανιάσει όλο τώρα. Μια άμα είχες καμιά ζώνη τάικβοντό είναι πιο Ναι, μαλακή. δεν έχω ζώνη τάικβοντό. Αυτή είναι μαλακία. Τζούντο και τέτοια. Μπράβο. Κουράστηκα. Αυτό είναι που σου έλεγα με τα χέρια. Κουράστηκα. Ότι αυτό που θα κάνεις δεύτερο. Δεν νομίζω δεν έχω άλλη. Κουράστηκα. Μαγκές, πάμε τελευταία άσκηση στρέψη γιατί τα φτύσαμε. Πάμε στο μηχανηματάκι εδώ που έχετε ξαναδεί. Που είναι ρο στρέψη. Άρα είναι μόνο pronator, δεν βάζεις χέρι. Είναι μόνο pronator. Ναι, απομονώνει. Πάμε να πούμε με 32 κιλά. Και δεν πρέπει να μπει πολύ αγώνας, δεν πρέπει να φύγει το χέρι πολύ έξω. Όσο μπορούμε να είναι κλειστά. Είναι καλό, είναι δυνατό. Εδώ πάμε ρο το βίντεο. Ρο, δεν το κόβουμε καθόλου. Πάμε ρο να πούμε 40, κατευθείαν δεξιά-αριστερό, 50, δεξιά-αριστερό. Ακούραστος, καριόλις, πάμε. Πάμε να κάνουμε τραπέζι μου να πάνε τώρα. Στην Κρήτη πάει πάρα πολύ καλά. Έρχονται συνεχώς νέα παιδιά και μένουν. Ναι. Έτσι, δεν είναι ας πούμε αυτό που συνηθίζουμε που έρχεται κάποιος εξαφανίζεται. Και έχουν έρθει και πολλά γονιδιακά ταλέντα, όχι στη Λεβάν και τέτοια. Στείλουν ψηλά παιδιά. Είδα έναν που ανέβασε προάλλες story που ήταν μαλάκα τα βούρη, Ναι, αυτά τα παιδιά είναι και πολύ καλά παιδιά. Okay. Δηλαδή έχουν χαρίσματα, έχουν ψηλά χέρια, έχουν μεγάλα δάχτυλα, έχουν προδιαγραφές. Okay. Κατάλαβες. Και είναι και πολλοί που δεν τους κερδίζουν.
Οκ. Ας πούμε, πολλοί νομίζουν ότι εγώ στην Κρήτη είμαι ο νούμερο 1, γιατί μόνο εμένα ξέρουν. Επειδή ανεβαίνω πολύ στην Κρήτη, άντε να είμαι νούμερο 7, 6. Ναι. Ναι. Αυτό και κάνουμε και τα δικά μας τουρνουά, κάνουμε τις βεντετούλες μας, δυναμώνουμε και πάμε. Μάλιστα. Αλλά υποσχόμενη η Κρήτη αρκετά, Ναι. Πιστεύω ότι στο επόμενο τουρνουά που θα πάμε θα έχουμε ωραία αποτελέσματα. Εσύ τώρα σε ποιους αγώνες θα πας? Θα πάω σε αυτό που πήγα και πέρσι, στη Σλοβακία, στον Ντομπραβόντα Cup. Γίνεται κάθε Ιούλιο, νομίζω και 10-11 Ιουλίου γίνεται κάθε χρόνο. Εντάξει, έχει πάρα πολύ ανταγωνισμό. Πιστεύω ότι είμαι σε καλύτερη φάση από το περσινό που έκανα μόνο 2 νίκες. Πιστεύω να κάνουμε κάτι καλύτερο. Από τότε έχεις πολύ περισσότερη δύναμη. Μακάρι. Βέβαια, πέρσι είχα πάει πολύ πιο έτοιμος, όσο καταλαβαίνεις εσύ τι εννοώ. Φέτος θα πάω πιο αντρικά, ναι. Καλή επιτυχία, το ευχόμαστε. Να είσαι καλά. Λοιπόν, κάνε μου τα τραβήματά σου, ρε παιδί μου. Εγώ δεν θα θέλω να σε πάρω, θα προσπαθώ να σε κρατάω. Εντάξει. Πάρε. Κοίτα, σε βλέπω ανεβασμένο. Η αλήθεια είναι. Δεν είναι πιο πολύ δύναμη έχω, να ξέρεις. Απλά τώρα ούτε κρεατίνη δεν παίρνω, έχω χάσει και 6-7 κιλά, μπορεί και 8. Δουλεύω άλλα πράγματα, δηλαδή δουλεύω στο Ρέθινο, δουλεύω πιο τεχνικά παρά δυναμικά. Ναι. Επόμενο. Δηλαδή δεν έχω τη δύναμη που είχα τότε, αλλά... Τι εννοείς τότε? Στην προηγούμενη, ας πούμε? Ναι. Την προηγούμενη φορά, οκ. Αλλά είμαι πολύ πιο συμπαγής. Δηλαδή, ας πούμε, μπορεί να είχα ένα πάρα πολύ δυνατό σφυρί, το οποίο να μην άνοιγε. Αλλά άπαξ και άνοιγε, έχανα. Ενώ τώρα μπορεί, ας πούμε, να μου ανοίξει, αλλά θα το κρατήσω με άλλο τρόπο. Ή μπορεί και να βρω τρόπο να μπω αλλού, που να μην χρειάζεται να ανοίξει. Οκ. Άρε πάλακα, με σκόνη ολόκληρο. Όχι, βγήκα. Πάμε πάλι. Λοιπόν, πάμε, θα μπω εγώ μέσα δεξί, θα μπεις εσύ πάνω να με ανοίγεις. Ναι. Εντάξει. Πάμε. Καλώς.
Εντάξει, ας μην παίξω low hand, ας παίξω με riser. Ωραία. Πάμε hook. Ωραίος. Τα δάχτυλά σου εδώ κρατάνε καλά. Λοιπόν, μάγκες, πάμε τελευταία έτσι άσκηση για να κλείσουμε το βίντεο. Το έχω δει από Λευκορώσους, η άσκηση αυτή είναι για grip, strength. Αυτό κάνουμε πρώτο στην Ελλάδα, τουλάχιστον. Ας το αντιγράψουμε. Μετά που πούμε go στα βρουλάκι, τραβάμε, ξέρεις, δάχτυλα, grip, σαν να κλείνουμε τα ναλάκι. Ναι. Και όποιος ακουμπήσει είναι νικήσει, εντάξει. Ναι. Εντάξει, θα με γαμίσεις τώρα, τι με Όχι. ετοιμάζεις. Λοιπόν, το έχει φέρει όλο, μαλάκα, 2 εκατοστά είναι από αυτό. Τι λες ρε, ο αντίχε... Λοιπόν, πες μας εσύ το go. Κοίτα, ο μαλάκας τραβάει ήδη. Ο μαλάκας. Full start. Ready και go! Νίκησα. Νίκησα, μωρή πουτάνα, βάζει το δεύτερο. Για έλα, θα το κάνουμε έτσι. Αριστερό. Όχι, εσύ δεξί, εγώ αριστερό. Τι λες, μπρο, μαλάκα, πού το δες αυτό. Για να φαίνεται στην κάμερα, ρε. Ποιος το ακουμπάει. Γιατί εσύ για να δεν φαίνεται. Εσένα εκεί τώρα, άμα το κάνεις, πριν δεν Φαίνεται αυτό. Ότι έφτασε. Έλα, αριστερό. Ready και go! Λοιπόν, σε ευχαριστώ, Αντρέα. Να είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο ένα βίντεο προετοιμασίας εξωστρέψης. Πούμε καλή επιτυχία στον Δημήτρη στους αγώνες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αδερφέ. Και έχω παρατηρήσει κιόλας ότι μπορεί κάποιος να μην συμπαθεί κάποιον, αλλά πάντα όταν βγαίνει ένας Έλληνας έξω, πάντα παρατηρώ ότι είναι όλοι με τον Έλληνα. Και αυτό είναι σημαντικό. Να φαίνεται η Ελλάδα στο εξωτερικό. Και ο Δημήτρης, δόξα τω Θεώ, μας έχει εκπροσωπήσει πολλές φορές. Αντρίκο μου, μόνο που το λες, ρε φίλε, με τιμάει. Πάντα όταν βγαίνει Έλληνας έξω, ανεξαρτήτως κατηγορίας ή διοργάνωσης, δεν με ενδιαφέρει. Το θέμα είναι ότι υπάρχει ελληνική σημαία, είτε στο βάθρο είτε στη φανέλα, άρα τον στηρίζουμε μέχρι τέρμα. Αυτό θα γίνεται μέχρι να πεθάνουμε. Σας ευχαριστώ όλους για τη στήριξη που δείχνετε. Βλέπω πάρα πολλά views που δεν έχουν κάνει subscribe. Αν μπορείτε, παιδιά, είναι πολύ σημαντικό ένα subscribe, μια εγγραφή στο κανάλι. Από εδώ κάτω θα βάλω το link. Παρακαλώ, μια εγγραφή, ένα σχόλιο, ένα like που το γουστάρετε. Και πολλά views δεν είναι από χειροπαλαιστές. Τα περισσότερα views δεν είναι από χειροπαλαιστές. Ισχύει. Αυτό είναι καλό γιατί λογικά μαθαίνει και το άθλημα ο κόσμος που δεν ξέρει ότι είναι άθλημα ακόμα. Ζούμε ακόμα σε αυτή τη φάση. Που μας κοιτάνε στον δρόμο, λες και είμαστε εξωγήινοι. Που λένε σπάς καρπό και τέτοια. Ναι. Παιδιά, εδώ πέρα είναι το link από το προφίλ του Αντρέα. Όποιος θέλει, του στέλνει μήνυμα. Όποιος είναι στην Κρήτη και θέλει να προπονηθεί. Ναι. Στον Αντρέα, όλοι παιδιά είναι εγγύηση. Έχουμε και στους 4 νομούς ομάδες. Ρέθυμνο, Χανιά, Ηράκλειο. Είμαστε μια ομάδα και Σιτία. Είμαστε μια ομάδα. Αλλά κάνουμε πολλές προπονήσεις κοινές στο Ρέθυμνο. Κατεβαίνουμε στους αγώνες στην Αθήνα σαν μια ομάδα. Γιατί είμαστε η Κρήτη, έτσι. Τι να κοιτάμε τώρα, Ρέθυμνο, Χανιά, Ηράκλειο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα like, ένα subscribe, πολύ σημαντικό. Αντρέα, είσαι στο επανειδήν. Μέχρι την επόμενη φορά. Δημήτρη. Και σε σένα καλή προετοιμασία για ό,τι κάνεις. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Peace.